απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών, κληρονόμων με αποδεικνύουσαν. Εις και τύχη μη, δέσποινα μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χάρητη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρας ημών, Ιησού Χριστού. Πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης συν το ανάρχο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό αυτού πνεύματι, νίκαιοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μην δέσποτα προς ύπνον απειούσι, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ηλιπαθία. Παύσοντας ορμάς των παθών, σβέσον τα πεπειρωμένα βέλη του πονηρού, τα κατημών δολίως κινούμενα, τα στις αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλον και παν-γεώδες και υλικών ημών φρόνημα χειμιστών. Και δώρισε ημίν ο Θεός γρήγορον σόφρον αλογισμών, καρδίαν ύφουσαν, ύπνον ελαφρών και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένος. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και την μνήμη των σόκρημάτων εν εαυτής απαρόστραστον έχοντας. Ανήχιον ημίν την σύνταξαν Αγίαν χάρισε, εις το υμνήν και ευλογήν και δοξάζειν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαιοί
αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερέδοξε, αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάχαγε την ημετέραν προσευχήν, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει δια σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου, ο πατήρ, καταφυγή